Ξέρεις τι με δυσκόλεψε πάρα πολύ στην αρχή, όπως και πολλούς μπαρίστα που δουλεύουν, η παρασκευή καφέ φίλτρου στο V60. Γι' αυτό και εμείς σήμερα θα δείξουμε μια παρασκευή φίλτρου σε V60. Πριν από όλα αυτά όμως, θα πιούμε ένα καφέ. Βέβαια. Το V60 ανήκει στην κατηγορία Drip με τη μέθοδο Pour Over. Είναι ένας τρόπος παρασκευής καφέ φίλτρου, τον οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει ένας home barista, αλλά και ένας επαγγελματίας του καφέ στον χώρο που εργάζεται. Το V60, εξαιτίας του χάρτινου φίλτρου με τις πολύ μικρές οπές που διαθέτει, μας δίνει εξαιρετικά αποτελέσματα τόσο αρωματικά όσο και γευστικά. Το χάρτινο φίλτρο ανακαλύφθηκε το 1908 στη Δρέσδη της Γερμανίας από τη Melita Benz. Στις 8 Ιουλίου της ίδιας χρονιάς ίδρυσε και την πρώτη εταιρεία, εφόσον είδε ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση και βγήκε στο εμπόριο. Και η εταιρεία Melita Benz κατασκευάζει χάρτινα φίλτρα μέχρι και σήμερα. Στις συσκευές που χρησιμοποιούμε μέθοδο Pour Over έχουμε πολλά κοινά και με τον εσπρέσο. Η εκχύλησή μας εξαρτάται από την άλυση του καφέ, γιατί αν θα είναι αργή ή γρήγορη, η θερμοκρασία και εδώ έχει κομβική σημασία, όπως και το νερό που χρησιμοποιούμε. Διαφέρουν βέβαια στην πίεση, γιατί η μηχανή του εσπρέσο δουλεύει σε 9 μπαρ πίεση, ενώ στο V60 έχουμε ατμοσφαιρική πίεση και η ισορροπία της παρασκευής για το brewing παίζει ρόλο και η παραγωγή λεπτομέρεια. Εδώ πρέπει να πούμε ότι η brewing είναι η διεργασία όπου στερεά διαλυτά του αλεσμένου καφέ μεταφέρονται στην κούπα μας διαμέσου του καυτού νερού. Αυτά τα στερεά διαλυτά αποτελούν το σώμα, το άρωμα, τη γεύση και την επίγευση. Τέρμα όμως με τη θεωρία, Γιάννη, τώρα θα μας δείξεις πώς θα κάνουμε σωστά ένα καφέ φίλτρου με μέθοδο V60. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένας βραστήρας με 330 ml νερό στη θερμοκρασία των 97 βαθμών Κελσίου, ένα πλαστικό V60, μία ζυγαριά με χρονόμετρο, ένα χάρτινο φίλτρο για V60, 18 γραμμάρια αλεσμένου καφέ με λίγο πιο χοντρή άλεση από ότι ο εσπρέσο και μία κούπα. Τοποθετούμε το V60 στη κούπα και διπλώνουμε το φίλτρο κατά αυτόν τον τρόπο. Και το τοποθετούμε στο V60. Στη συνέχεια παίρνουμε το νερό από το βραστήρα και ζεσταίνουμε τα σκεύη μας. Τοποθετούμε τον αλεσμένο καφέ στο φίλτρο, μηδενίζουμε και ξεκινάμε το blooming. Εφόσον έχουμε 18 γραμμάρια αλεσμένου καφέ, το blooming μας θα είναι το διπλάσιο, άρα θα ρίξουμε περίπου 36 με 40 γραμμάρια νερού και ταυτόχρονα πατάμε και το χρονόμετρο. Μόλις περάσουν τα 30 πρώτα δευτερόλεπτα, στη συνέχεια θα ρίξουμε το υπόλοιπο νερό μέχρι το 330 με τους παλμούς που εμείς ορίζουμε. Η όλη διαδικασία θέλουμε να διαρκέσει από 3,5 μέχρι 5 λεπτά.
Φτάσαμε στο τέλος της διαδικασίας. Η διαδικασία μας διέρχησε κοντά στους 4 λεπτά. Το τελικό αποτέλεσμα είναι 327 γραμμάρια. Τα 3 γραμμάρια προφανώς απλά εξατμιστήκαν κατά τη διάρκεια της εκχύλησης. Το φίλτρο δεν το ξαναχρησιμοποιούμε, το πετάμε. Και στη συνέχεια παίρνουμε τον καφέ μας και τον απολαμβάνουμε. Καλή απόλαυση. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του επεισοδίου. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και subscribe στο κανάλι στο YouTube. Για οποιαδήποτε απορία μπορείς να κάνεις ένα comment κάτω στα σχόλια. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται και άλλα ενδιαφέροντα βίντεο. Και μην ξεχνιόμαστε, είναι φίλτρου και όχι γαλλικός.